νέα γενιά είναι το μέλλον αυτής της χώρας. Όταν στερείς από μια χώρα τις νέες γενιές, είναι σαν να στερείς το μέλλον της. Οι άνθρωποι είναι η παραγωγή του κοινωνικού πλούτου. Όταν εγκαταλείπουν μια χώρα, αυτό σημαίνει ότι μια κοινωνία καταδικάζεται εσαΐ να αναπαράγει τις συνθήκες της κρίσης. Χαρακτηριστικά, να αναφέρω ένα παράδειγμα, αν και δεν είναι μόνο αυτό. Αυτή τη στιγμή, ένας πτυχιούχος ιατρικής κοστίζει στο ελληνικό κράτος γύρω σε 95.000 ευρώ. 6.000 πτυχιούχοι ιατρικής έχουν μεταναστεύσει στη Γερμανία. Αυτό μας κάνει μισό δισεκατομμύριο. Δηλαδή, χάνουμε μισό δισεκατομμύριο αυτή τη στιγμή σε επενδύσεις σε ανθρώπινο κεφάλαιο. Άλλη οικονομία έχει τα ωφέλη από αυτή τη διαδικασία. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι τι παράγουν, τι δυνατότητες έχουν να αλλάξουν αυτή τη χώρα και έτσι ακριβώς στερούμαστε όλες αυτές τις δυνατότητες. Νομίζω ότι ξαναζούμε μια τραγωδία για αυτή τη χώρα. Μια τραγωδία που την ζήσαμε τη δεκαετία του 60 και προσωπικά τη βίωσα αποχαιρετώντας τα δυο μου αδέρφια, τον έναν στη Γερμανία και τον άλλο στο Λίβανο, αλλά τότε ήταν εντελώς διαφορετικές συνθήκες. Θα ήμουν ο τρίτος μετανάστης της οικογένειας αν δεν είχε μεσολαβήσει το κίνημα για το 15% για την παιδεία, που άνοιξε το δρόμο για τους νέους των πιο φτωχών οικογενειών. Να θυμίσω ότι είχε προηγηθεί του 15% το κίνημα με σύνθημα «Να σπουδάζουν και οι φτωχοί». Πρόσφατα έγινε μία έρευνα από τους Financial Times σε σχέση με τις πόλεις στον κόσμο και η Θεσσαλονίκη στον τομέα της βγήκε η πρώτη πόλη σε ανθρώπινο δυναμικό. Αυτό όμως, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι η Θεσσαλονίκη δεν φάνηκε πουθενά όσον αφορά στις υποδομές, στη λειτουργικότητά της, αναδεικνύει ότι ουσιαστικά οι άνθρωποι της Θεσσαλονίκης, οι νέοι άνθρωποι, έχουν πολύ καλή παιδεία, πολύ καλά εφόδια, αλλά ελάχιστες ευκαιρίες για να τα αξιοποιήσουν. Με αυτόν τον τρόπο φτάνουμε σε ένα σημείο όπου τελικά οι νέοι αναγκάζονται να φύγουν, γινόμενοι μετανάστες, ας το πούμε, καλής ποιότητας, σε αντίθεση από αυτό που είπε κάποιος υπουργός που τόλμησε να μιλήσει για τραγικής ποιότητας ανθρώπους. Λοιπόν, αυτό όμως δείχνει ότι αυτό το ανθρώπινο δυναμικό που είναι ο πραγματικός πλούτος της πόλης, το χάνουμε λόγω της κρίσης, γιατί δεν υπάρχει τρόπος να είναι λειτουργική η πόλη και να μπορέσουμε να συνυπάρξουμε. Η τοπική αυτοδιοίκηση σήμερα είναι κλινικά νεκρή. Είναι οικονομικά ευνουχισμένη και θεσμικά και όπως λέει και ο νυν δήμαρχος της Θεσσαλονίκης, έχει καταντήσει διεκπεραιωτής, με δικιά του βέβαια συνευθύνη, των κυβερνητικών αποφάσεων. Μας κατηγορεί επίσης ότι θέλουμε το Δήμο εργαλείο αντίστοιχης των πολιτών. Εμείς αυτό επιδιώξαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια και θα το κάνουμε εφόσον αναλάβουμε τη Δημοτική Αρχή. Οποιαδήποτε δυνατότητα να αλλάξουν τα πράγματα στην πόλη εξαρτάται ακριβώς από το να μπει η νέα γενιά μπροστά, όπως εγώ το έζησα αυτό τη δεκαετία του 60, όταν υπήρχε μια πολύ ζωντανή σχέση ανάμεσα στο Πανεπιστήμιο και στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Θυμάμαι εκείνες τις εικόνες ως μαθητής, κάλπες να είναι στημένες σε διάφορα κεντρικά σημεία και εκατομμύρια τελικά, όπως αποδείχθηκε, πολίτες σε όλη τη χώρα να ψηφίζουν για τη δημόσια δωρεάν παιδεία, για το 15% του προϋπολογισμού για την παιδεία. Σήμερα η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει ακριβώς, αλλάζοντας τις προτεραιότητές της, να αγκαλιάσει τη νέα γενιά, όχι γιατί και αόριστα αποτελεί αυτή το μέλλον, γιατί αλλιώς η χώρα δεν έχει κανένα μέλλον. Φυσικά και ναι. Γι' αυτό βρισκόμαστε και εμείς εδώ, γι' αυτό κατεβάσαμε υποψηφιότητα, γιατί θεωρούμε ότι είναι ένας από τους βασικούς κινδύνους που αντιμετωπίζουμε, μια βασική πρόκληση, το να μπορέσουμε να κρατήσουμε τους νέους ανθρώπους αλλά και όλους τους ανθρώπους στη Θεσσαλονίκη. Εμείς θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικό να είναι λειτουργική η πόλη, να έχει υποδομές, να έχει χώρο για όλους, γιατί αν δεν υπάρξει χώρος για όλους και στους δρόμους και στην κοινωνία αυτής της πόλης, δεν θα μπορέσουμε να ξεφύγουμε από τα σημερινά αδιέξοδα. Και εμείς θεωρούμε ότι προκειμένου να μπορέσει να καταπολεμηθεί η ανεργία, θα πρέπει να δημιουργηθούν οι συνθήκες για να υπάρξει αυτό που λέμε
ευημερία. Και το λέμε ευημερία και όχι ανάπτυξη, γιατί θεωρούμε ότι η ποιότητα ζωής και η οικονομική δραστηριότητα μπορούν και πρέπει να περάσουν μέσα από την αλληλεγγύη και τον πολιτισμό, γιατί βρισκόμαστε σε μια πόλη. Φυσικά η τοπική αυτοδιοίκηση και ιδιαίτερα εδώ στη Θεσσαλονίκη μπορεί να παίξει αποφασιστικό ρόλο στο να αποφασίσει και να πιστούν οι νέοι να μείνουν στον τόπο τους. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα να αναφέρω: αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη υπάρχει το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο των Βαλκανίων. Θα μπορούσε να το συνδέσει με την παραγωγή αυτής της πόλης, να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο ο Δήμος στο να συνδεθεί η έρευνα που παράγεται στο πανεπιστήμιο με την παραγωγή, να ανοίξουν νέες θέσεις εργασίας, να δημιουργήσει ένα νέο μοντέλο ανάπτυξης, έτσι ώστε να μην χάνουμε όλο αυτό το ανθρώπινο δυναμικό. Δημοψηφίσματα και νέες μορφές συναπόφασης είναι σημαντικές, γι' αυτό και λεγόμαστε γειτονιές σε δράση. Φαίνεται και από τον τίτλο μας πόσο πολύ στηρίζουμε τη συμμετοχικότητα. Εμείς θεωρούμε ότι με προγράμματα όπως με συμμετοχικούς προϋπολογισμούς, με συμμετοχικά τεχνικά προγράμματα, με λήψη απόφασης σε επίπεδο γειτονιάς, με συμμετοχή και των παιδιών σε αυτές τις αποφάσεις που τα αφορούν, όπως στο πώς θα γίνουν τα πάρκα τους, οι δρόμοι τους και τα σχολεία τους, πιστεύουμε ότι θα ενεργοποιηθούν οι νέοι ουσιαστικά και με αυτόν τον τρόπο η αποχή θα αντιμετωπιστεί με την ουσιαστική συμμετοχή. Οι πολιτικοί θεσμοί αυτής της χώρας βρίσκονται σε απόλυτη παρακμή. Όλοι γνωρίζουμε ότι έχουμε μια τύπης δημοκρατία και όχι ουσιαστική δημοκρατία. Με μορφές άμεσης, με μορφές συμμετοχικής διαδικασίας, αλλά και με μια άλλη πολιτιστική πρόταση που θα είναι ελκυστική και θα κάνει ξανά τα κοινά ελκυστικά για τους νέους ανθρώπους, πολύ φυσιολογικό είναι να ανεβούν και τα ποσοστά συμμετοχής, να θέλουν οι άνθρωποι να συμμετέχουν. Όμως όταν αυτή τη στιγμή η πολιτική αποπνέει ό,τι χειρότερο έχει να βγάλει αυτή η κοινωνία, είναι πολύ φυσιολογικό τα ποσοστά της αποχής να ανεβαίνουν και γενικά οι άνθρωποι να εγκαταλείπουν την πολιτική σφαίρα. Σε αυτό φυσικά συμβάλλει και το μνημόνιο, διότι δίνει μια εντύπωση στην κοινωνία ότι δεν μπορεί να συμμετέχει καθόλου, να έχει συμμετοχή, αν θέλετε, στο να καθορίσει τη μοίρα της. Η μοίρα καθορίζεται αλλού και έτσι οι άνθρωποι πολύ φυσιολογικά εγκαταλείπουν την πολιτική, θεωρώντας το ένα παιχνίδι που παίζεται ανάμεσα σε κέντρα εξουσίας. Έχουν κάθε λόγο να αποστρέφονται οι νέοι την πολιτική, αλλά κατά τη γνώμη μου είναι μεγάλο λάθος να βάζουν όλους στο ίδιο σακούλι. Δεν είναι όλα τα κόμματα ίδια και θέλω να σας πω ότι επειδή έζησα αρκετά χρόνια τον καιρό της Χούντας ως πολιτικός κρατούμενος, τότε παλεύαμε και πίσω από τα κάγκελα να ξαναλειτουργήσουν οι θεσμοί εκπροσώπησης, μεταξύ των οποίων και τα κόμματα. Αυτό βέβαια που πρέπει να γίνει είναι να ανακτήσουν τα κόμματα της αριστεράς πρώτα. Δεν αναφέρομαι βέβαια στα κυβερνητικά κόμματα που έχει κάθε λόγο η νεολαία να τα αποστρέφεται και να τα μισεί, γιατί κατέστρεψαν τη ζωή τους. Αλλά η αριστερά, την οποία εκπροσωπώ εγώ, νομίζω ότι έχει αποδείξει με όλη τη διαδρομή της ότι μπορεί ακριβώς να εκφράσει αυτό το αίτημα των νέων για συμμετοχή, όχι με την συμβουλευτική έννοια του όρου, αλλά για να αποφασίσει πραγματικά για την ίδια τη ζωή τους. Εμείς, παραδείγματος χάρη, προτείνουμε την καθιέρωση του συμμετοχικού προϋπολογισμού, αν θέλετε, για τις ανάγκες και τις προτεραιότητες αυτής της πόλης, ώστε οι ίδιοι οι πολίτες να αποφασίζουν για την κάλυψη των αναγκών τους, τουλάχιστον στο βαθμό που αυτό εξαρτάται από τη Δημοτική Αρχή. Το κυριότερο, πιστεύουμε, που λείπει από αυτά τα ιδρύματα είναι το όραμα και η διάθεση να αλλάξουν αυτή την κοινωνία, να αλλάξουμε στην κατάσταση στην οποία είμαστε. Όπως είπα και προηγουμένως, θα μπορούσαν να παίξουν αποφασιστικό ρόλο στο να δημιουργήσουν ξανά πλούτο και να κάνουν τους ανθρώπους να μείνουν εδώ. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα στο Πανεπιστήμιο της Γάζας, έτσι, που η Γάζα στην Παλαιστίνη αυτή τη στιγμή είναι μια κατεχόμενη περιοχή. Αν πάει κανείς στο Πανεπιστήμιο, επειδή ακριβώς είναι συνδεδεμένο με τους πόθους ενός ολόκληρου λαού για απελευθέρωση, εν τέλει θα δει ότι γίνονται πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι γίνονται σε αυτά τα πανεπιστήμια. Φυσικά τα προβλήματα υποχρηματοδότησης υπάρχουν. Θα πρέπει ο Δήμος να είναι στο πλευρό του Πανεπιστημίου και να διεκδικεί να αντιμετωπιστούν αυτά τα προβλήματα, αλλά κυρίως να δώσει όραμα, να δώσει ελπίδα, να δώσει μια άλλη κατεύθυνση, έτσι ώστε να ανατραπεί αυτή
η περιραίουσα μιζέρια που μας καθυλώνει στο τέλμα. Οι ευθύνες της κεντρικής εξουσίας είναι δεδομένες απέναντι στη δημόσια εκπαίδευση και θέλω να σας πω ότι 52 χρόνια μετά την διατύπωση του ιστορικού αιτήματος για 15% στην παιδεία, αυτή τη στιγμή είμαστε περίπου στο μείον 15% για την παιδεία. Αυτό όμως δεν αποτελεί άλοθη για καμία δημοτική αρχή να μην ανοίγει την αγκαλιά της προς τα ανώτατα αυτά εκπαιδευτικά ιδρύματα που κατά τη γνώμη μου αποτελούν και τη σφραγίδα αυτής της πόλης. Δυστυχώς η σχέση ανάμεσα στην πόλη και το πανεπιστήμιο είναι βίαιη, παράλληλη και ασύμπτωτη και αυτό με ευθύνη και της ακαδημαϊκής κοινότητας, η οποία κατά τη γνώμη μου θεάται αυτά που συμβαίνουν μέσα στην πόλη. Ενώ θα πρέπει να είναι ο βασικός στυλοβάτης, ο τροφοδότης, με γνώση και πάνω απ' όλα με ένα ζωντανό φοιτητικό κίνημα που δυστυχώς απουσιάζει. Και πιστεύω ότι αυτός είναι ο βασικός ρόλος που αυτή η πόλη δεν μπορεί να σηκώσει κεφάλι. Προφανώς ο Δήμος δεν μπορεί να κάνει τα πάντα για να καλύψει τα κενά από την κατάρρευση του κράτους κεντρικά. Ωστόσο, επειδή εμείς θεωρούμε ότι η υγεία και η παιδεία είναι δύο βασικοί τομείς στους οποίους θα πρέπει ο Δήμος να είναι σύμμαχος της κοινωνίας και υπερασπιστής της κοινωνίας, για αυτόν τον λόγο θεωρούμε ότι ο Δήμος οφείλει καταρχάς να έχει σύμμαχό του σε αυτόν τον αγώνα το ίδιο το Πανεπιστήμιο. Δυστυχώς βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή το Πανεπιστήμιο είναι ουσιαστικά αποκλεισμένο, ενώ θα πρέπει να γίνει ανοιχτό στο Δήμο και στους δημότες, για να μπορέσει να γίνει θεμέλιο ευημερίας. 1997, όταν η Θεσσαλονίκη είχε τον επίζηλο τίτλο της πολιτιστικής πρωτεύουσας της Ευρώπης, εμείς οι εκπαιδευτικοί είχαμε σηκώσει το σύνθημα «Ο πολιτισμός αρχίζει από το σχολείο». Θέλουμε σχολεία κύτταρα δημιουργίας και πολιτισμού και όχι άρτων και θεάματα. Αυτό το μήνυμα είχαμε εκπέψει τότε. Και πραγματικά ο πολιτισμός, επειδή δεν είναι για την απόλαυση των ακαμάτιδων, αλλά είναι ο τρόπος ζωής πρώτα-πρώτα των ανθρώπων, νομίζω ότι αυτό αποτελεί το πρώτο, θα έλεγα, μέλημα της νέας γενιάς, η οποία ακριβώς και μέσα από την πολιτική δραστηριότητα, την αυθόρμητη, την αεραστεχνική, θα έπρεπε να έχει και την αμέριστη συμπαράσταση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και όχι να ενισχύει η τοπική αυτοδιοίκηση, εμπορικές δραστηριότητες, το lifestyle, εκδηλώσεις οι οποίες δεν δημιουργούν ένα πολιτιστικό κεφάλαιο. Η πραγματική πρόκληση είναι να κάνουμε τους εαυτούς μας καλύτερους και να βγάζουμε τον καλύτερο εαυτό στο δίπλα μας. Το να κουνάμε το δάχτυλο και να λέμε τους ανθρώπους και τους πολίτες αυτής της πόλης βρωμιάριδες δεν βοηθάει καθόλου τα πράγματα. Εμείς, η παράταξή μας βάζει πολύ ψηλά τον πολιτισμό, γι' αυτό είναι και η μόνη, αν δεν κάνω λάθος, που έχει τον πολιτισμό μέσα στον τίτλο της. Και μιας και βρισκόμαστε στη Ροτόντα, εμείς έχουμε γυρίσει και ένα viral σχετικό για το πώς θα επενδύσουμε στον πολιτισμό, το οποίο το κάναμε εδώ, γιατί για μας πολιτισμός είναι η καθημερινότητα και θέλουμε να βάλουμε την τέχνη στην καθημερινότητα, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Προτείνουμε μια σειρά δράσεων που θα μπορέσει να αναδείξει αυτό το ανεξάντλητο καλλιτεχνικό δυναμικό που έχει η Θεσσαλονίκη από παράδοση και όχι μόνο τώρα. Και θέλουμε να βγάλουμε τον πολιτισμό στους δρόμους, στα σχολεία, στις ταράτσες, στα μνημεία. Έχουμε προτείνει η Ροτόντα να γίνει ένας χώρος πολιτισμού. Γι' αυτό προτείνουμε να γίνει ένα φεστιβάλ πολιτισμού στην πόλη με απόδημους καλλιτέχνες από την πόλη. Επίσης προτείνουμε να γίνει ένα φεστιβάλ Ναζίμ Χικμέτ για να μπορέσουμε να ενώσουμε τους πολιτισμούς που έχουν συνυπάρξει και να γίνει αυτό ένα άλλο θεμέλιο ευημερίας. Και θέλουμε τον πολιτισμό να είναι ουσιαστικά η έκφανση της αλληλεγγύης που χρειαζόμαστε, γιατί πολιτισμός σημαίνει πόλη και η πόλη είμαστε εμείς. Αυτό που θα μπορούσε να κάνει ο Δήμος είναι να δημιουργήσει, ας το πούμε, κυψέλες πολιτισμού, δηλαδή στην ουσία στέκια αυτοδιαχειριζόμενα σε κάθε γειτονιά
και να επιτρέψει έτσι σε όλες αυτές τις μέσα σε εισαγωγικά αεραστεχνικές ομάδες, σε όλες τις ομάδες που πηγάζουν από τα σπλάχνα της κοινωνίας, να δημιουργήσουν, να τους δώσει δηλαδή χώρο, αντί να δίνει χώρο στο εμπόρευμα, αντί να δίνει χώρο στις κατεστημένες εκφράσεις του πολιτισμού, να τις επιτρέψει να δημιουργήσουν και ως αντάλλαγμα να ζητήσει να επιστρέφει έτσι, το έργο που παράγουν στα κοινά, μέσα από φεστιβάλ, μέσα από διαδικασίες που θα αλλάξουν εντελώς το τοπίο του πολιτιστικού χάρτη της πόλης. Ανταυτού βλέπουμε άλλα, Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα Νεολαίας, ακριβά πάρτι και πράγματα στα οποία επί της ουσίας η κοινωνία της πόλης δεν συμμετέχει.